Νίκο Μανατέστα, είσαι ένας από τους διοργανωτές αυτής της διημερίδας. Θες να μας πεις πώς προέκυψε, πώς έγινε η επιλογή των ομιλητών, ποια ήταν η αντίδραση των ομιλητών. Ναι, είναι μια σκέψη η οποία υπάρχει εδώ και χρόνια, για να πω την αλήθεια. Δηλαδή, το συζητάμε κάποιοι άνθρωποι που ενδιαφερόμαστε για τα σοβαρά αυτά προβλήματα τα οποία έχει πάρος. Ενδιαφερόμαστε εδώ και χρόνια και από το 20 θα έλεγα, αρχές του 20, είχαμε ξεκινήσει κάποιες συζητήσεις για την ανάγκη ενός συνεδρίου που θα δει με ένα συνολικό τρόπο τα θέματα του αναπτυξιακού μοντέλου της Πάρου. Πάνω εκεί ήρθε η περίπτωση του κορονοϊού, οπότε προφανώς όλα αυτά τα πράγματα αναστάλησαν όλες αυτές οι συζητήσεις. Όμως από το 22 ή το τέλη του 22 αρχίσαμε να το ξανασυζητάμε σε επίπεδο εκπροσώπων φορέων, όπως είναι ο Αρχίλογος, η Ομοσπονδία των Βαριανών Συλλόγων, οι φίλοι της Πάρου, η Ένωση Ξενοδόχων, αυτοί βασικά, 4 φορείς. Στον δρόμο διαπιστώσαμε ότι η ΔΕΙΑΠ ενδιαφερόταν επίσης να συμβάλλει σε αυτό το διάλογο. Οπότε ξεκίνησαν κάπως πιο σοβαρά οι συζητήσεις για αναζήτηση της θεματολογίας, των πιθανών ομιλητών. Υπήρξαν κάποιες πρώτες σκέψεις να γίνει κάποια στιγμή το φθινόπωρο του 2023. Δεν έβγαινε ο χρόνος, οπότε θεωρήσαμε ότι μια περίοδος καλή που και οι άνθρωποι της Πάρου μπορούν ενδιαφερθούν, να έχουν το χρόνο να έρθουν και να ασχοληθούν και καλή πρόσβαση έχει Πάρος από διάφορους προορισμούς κτλ. Γιατί ήρθαν και άνθρωποι από τη Σαντορίνη, από τη Σύρο κτλ. Καταλήξαμε ότι αυτό το διήμερο εδώ ήταν το προσφορότερο. Έγινε μια εντατική προσπάθεια τους τελευταίους μήνες, κυρίως για την αναζήτηση της θεματολογίας, ότι μάλλον την ολοκλήρωση της θεματολογίας και την αναζήτηση των ομιλητών. Πάνω σε αυτό τώρα μπορώ να σας πω μερικά πράγματα, ότι θεωρήσαμε ότι οι βασικοί άξονες πάνω στους οποίους θα πρέπει να κινηθεί, ας πούμε, αυτή η διημερίδα που σήμερα τελικά δεν θέλαμε να δώσουμε έτσι το χαρακτήρα ενός συνεδρίου που αποκτά μια άλλη, ας πούμε, διάσταση πιο ακαδημαϊκή. Εμείς θέλαμε να είναι κάτι πιο συγκεκριμένο. Ήταν πρώτα να δούμε το θέμα της μετάβασης από αυτό που αποκαλούμε υπερτουρισμό προς τον βιώσιμο τουρισμό, που είναι κάτι που συνδέεται με τα προβλήματα της υπερδόμησης, αλλά έχει και την αυτοτελειά του, έτσι, γιατί υπάρχουν και ένα σωρό άλλα πράγματα πέραν της υπερδόμησης, τα οποία σχετίζονται με το μοντέλο, και τα είδαμε και σήμερα, έτσι, με εναλλακτικούς τρόπους με τους οποίους μπορεί να αναπτυχθεί ένας τόπος. Επομένως, ένα θέμα ήταν αυτό. Ένα δεύτερο θέμα ήταν να φέρουμε στην συζήτηση το θέμα της υπερδόμησης, κάνοντας ένα διάλογο ανάμεσα σε διάφορους φορείς που εμπλέκονται, από το Υπουργείο, τον μελετητή, τους μηχανικούς της Πάρου. Θέλαμε να ακούσουμε και παρότι μπορεί να έχουμε κάποιες διαφωνίες, θέλαμε να ακούσουμε την άποψη των μηχανικών της Πάρου. Θεωρούμε ότι ωφελεί το διάλογο και επιστημόνων, χωροτακτών και αρχιτεκτόνων. Και ο τρίτος άξονας ήταν οι φυσικοί πόροι και οι πολιτιστικοί πόροι και ο τρόπος διαχείρισής τους, διότι, όπως όλοι ξέρουμε, είτε τους εξαντλούμε, όπως συμβαίνει με το νερό, είτε δεν τους διαχειριζόμαστε με τον πρέποντα τρόπο, με τον τρόπο που θα μπορούσαμε να τους αξιοποιήσουμε καλύτερα, όπως συμβαίνει με τους πολιτιστικούς πόρους του νησιού.
Και σε όλο αυτό το διάλογο φέραμε και το θέμα της φέρουσας ικανότητας, επειδή είναι ένα θέμα πάρα πολύ επίκαιρο και ένα θέμα το οποίο θα έχει πολύ μεγάλη βαρύτητα στο μέλλον. Ε, Πάνω σε αυτήν θα στηριχτούν προβολές, ας πούμε, για το πώς θα προχωρήσει το νησί, και θέλαμε να έχουμε και την άποψη των νομικών, που σχετίζονται, διότι όπως ξέρετε το θέμα της φέρουσας ικανότητας το ήγηρε πρώτο το Συμβούλιο της Επικρατείας. Επομένως υπήρχε ένα θέμα νομολογίας σχετικής. Θέλαμε λοιπόν να ακούσουμε και τους νομικούς, αλλά θέλαμε να ακούσουμε και επιστήμονες χωροτάκτες που είναι οι αρμόδιοι μελετητές, που ασχολούνται με τις μεθοδολογίες με τις οποίες αυτή προσδιορίζεται, θέτουν τα όρια κτλ. Αυτά σε γενικές γραμμές. Ωραία, πρέπει να γυρίσουμε νομίζω. Ναι, Πολύ ωραίο. εντάξει.